Όπως γνωρίζετε, αύριο Τετάρτη 25 Σεπτεμβρίου, στις 5 το απόγευμα, η 5η Πανελλήνια Έκθεση Κορινθία 2013 ανοίγει τις πύλες της, να υποδεχθεί τους επισκέπτες της. Αυτή η έκθεση που διοργανώνει το Επιμελητήριο Κορινθίας είναι η μεγαλύτερη που έχει διοργανωθεί μέχρι σήμερα στα τελευταία 7 χρόνια που διοργανώνουμε τις εκθέσεις. Έχει 45% περισσότερους εκθέτες από ό,τι πέρυσι, στον αριθμό 247 από όλη την Ελλάδα. Θα ήθελα με την ευκαιρία αυτή να σας πω και στους τηλεθεατές σας ότι αξίζει να επισκεφτούν την έκθεση για να δουν επιχειρήσεις και προϊόντα από όλη την Ελλάδα, αλλά κυρίως από την Κορινθία και την περιφέρεια Πελοποννήσου, ελληνικά προϊόντα, γιατί το Επιμελητήριο Κορινθίας στηρίζει τις ελληνικές επιχειρήσεις και τα ελληνικά προϊόντα. Δυναμικές επιχειρήσεις έχουν παρουσία στην έκθεση, προϊόντα τα οποία πολλοί δεν τα γνωρίζουν, αλλά έχουν τέτοια ποιότητα και μπορούν να σταθούν ανταγωνιστικά όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, και αξίζει να γίνουν γνωστά γιατί συμφέρει τους καταναλωτές αλλά και τους επιχειρηματίες να τα αγοράσουν. Είναι μια πρωτοβουλία η έκθεση του Επιμελητηρίου Κορινθίας τα τελευταία χρόνια, η οποία στηρίζει το εισόδημα των επιχειρηματιών, το εισόδημα στην Κορινθία, και προσπαθούμε να φέρουμε πλούτο. Είναι μια πρωτοβουλία παράλληλα με τις άλλες που έχουμε και κάνουμε στο Επιμελητήριο, που είναι η αντιμετώπιση της ανεργίας με τα επιδοτούμενα προγράμματα κλπ. Φέτος είναι διαφοροποιημένα τα πράγματα σε σχέση με πέρυσι για την έκθεση, γι' αυτό και είχαμε την επιτυχία αυτή. Δεν θα έχουμε, εκτός από τα εγγένεια, πολιτικές εκδηλώσεις. Δεν θα έχουμε όπως πέρυσι ένα πάνελ από πολιτικούς, βουλευτές, εκπροσώπους όλων των κομμάτων να μιλήσουν για την κρίση ή για την έξοδο από αυτήν. Ούτε επίσης θα έχουμε τους γενικούς γραμματείς από τα Υπουργεία για να μας αναλύσουν το τι το κράτος σκοπεύει να κάνει για τις επιχειρήσεις. Η φιλοσοφία φέτος είναι ότι οι επιχειρήσεις περνούν μπροστά, δεν περιμένουν πολλά από το κράτος. Το κράτος και να ήθελε δεν μπορεί να βοηθήσει τις επιχειρήσεις πια. Στις περισσότερες περιπτώσεις και το κράτος δεν θέλει να βοηθήσει. Γι' αυτό και εμείς κοιτάζουμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον, ο ιδιωτικός τομέας, για να βγούμε από την κρίση. Είναι έντονο το στοιχείο φέτος του εθελοντισμού και του πολιτισμού. Στις παράλληλες εκδηλώσεις που έχουμε οργανώσει, έχουμε παρουσία από πάρα πολλούς πολιτιστικούς συλλόγους από την Κορινθία, όπως επίσης και σχεδόν όλες τις εθελοντικές οργανώσεις που μας δείχνουν τον δρόμο που πρέπει όλοι να ακολουθήσουμε για να στηρίξουμε ο ένας τον άλλον και όλοι μαζί να βγούμε από την κρίση. Δεν υπάρχει εισιτήριο στην έκθεση, δηλαδή είναι δωρεάν η είσοδος, καθώς επίσης έχουμε προβλέψει και διευκολύνσεις για τη μετακίνηση, παραδείγματος χάρη από τον προαστιακό στην έκθεση υπάρχει δωρεάν μεταφορά από το κτέλ, τις ώρες που φτάνει το τρένο του προαστιακού στο σταθμό και επιστροφή σε αυτόν. Έχει πιστέψει και το κτέλ, όπως και τα ταξί, στην προσπάθεια που κάνουμε και βοηθούν, και το ραδιοταξί έχει ειδικό τιμολόγιο για την έκθεση, δεν χρεώνεται η κλήση και το μέγιστο του τιμολογίου που μπορεί να χρεωθεί από οποιοδήποτε σημείο της πόλης είναι 7 ευρώ. Θέλω να πω επίσης ότι θα προκληθεί η έκθεση και πέρα από την Ελλάδα. Όπως είδατε, φέτος υπήρχε ένα σημαντικό πρόγραμμα προβολής και διαφήμισης της έκθεσης αλλά και της Κορίνθου και της Κορινθίας στα εθνικά τηλεοπτικά δίκτυα. Έχουμε προγραμματίσει για την Πέμπτη, όπου είναι μέρα γαστρονομίας, τουρισμού και εινογευσίας, να υπάρχει ο πρόεδρος του Ελληνοαμερικάνικου Επιμελητηρίου, ο οποίος το καλοκαίρι, όπως γνωρίζετε, είχε μεγάλη συμμετοχή, καθοριστική θα έλεγα, να προβληθεί η Μύκονος στην Αμερική. Θα γίνει κάτι ανάλογο και για την έκθεσή μας και για την Κόρινθο φέτος, όπου τηλεοπτικά κανάλια της Αμερικής θα δείξουν την κορινθιακή φιλοξενία, τον τουρισμό και την πόλη της Κορίνθου. Την επόμενη μέρα, την Παρασκευή, στις παράλληλες εκδηλώσεις που κυρίως αφορούν τα επιδοτούμενα προγράμματα, την ανάπτυξη, θα έχουμε από το Έλληνο-Κινέζικο Επιμελητήριο Κινέζους επισκέπτες, οι οποίοι επιδιώκουν συνεργασίες με τις επιχειρήσεις που θα βρουν στην έκθεση. Έχουμε προγραμματίσει επίσης την ημέρα του εθελοντισμού για να βραβεύσουμε και να επικοινωνήσουμε τον εθελοντισμό και τη βοήθεια που προσφέρει στην περιοχή μας και στη χώρα. Έχουμε να βραβεύσουμε τον καλύτερο μαθητή που πέτυχε στις πανελλαδικές εξετάσεις,
και άλλους διακριθέντες μαθητές οι οποίοι ασχολήθηκαν με την επιχειρηματικότητα, και θα δείτε στο πρόγραμμα που περιλαμβάνεται στο Facebook είτε στην ιστοσελίδα μας corinthianexhibition.gr ή στην ιστοσελίδα του επιμελητηρίου τις λεπτομέρειες για όλα αυτά που σας ανέφερα πριν από λίγο, οι οποίες είναι πολύ περισσότερες και σημαντικές, και αξίζει οι τηλεθεατές που μας ακούν αυτή τη στιγμή να την επισκεφθούν την έκθεση και μία και περισσότερες φορές.